Φίλες και φίλοι του αρώματος, γεια σας. Είμαι ο Πάρης Δελής και σας καλωσορίζω σε ένα ακόμα βίντεο στο κανάλι μου στο YouTube. Είμαστε πλέον στην καρδιά του φθινοπόρου. Τι καλύτερο λοιπόν από ένα top 10 φθινοπορεινών νης αρωμάτων. Φύγαμε. Προτού ξεκινήσω την δεκάδα μου, θα ήθελα να αναφέρω ως honorable mention ένα άρωμα που δεν μπήκε για πολύ λίγο σε αυτήν. Αυτό το άρωμα είναι το Santal Comblé από Fragrance de Bois. Το Santal Comblé κυκλοφόρησε το 2016 και είναι ένα γλυκό, θερμό, πουδρέ και ξυλώδες άρωμα που περιέχει κυρίως καρύδα, βανίλια και σανταλόξυλο. Για να βρίσκετε ένα τόσο καλό άρωμα όπως το Santal Comblé εκτός δεκάδας, φανταστείτε τι αρωματάρες έρχονται στη συνέχεια. Ξεκινάω λοιπόν. Στην 10η θέση, Habdan από Parfums de Marly. Το Habdan κυκλοφόρησε το 2013 και είναι κατά την άποψή μου ένα από τα πιο underrated αρώματα του οίκου Parfums de Marly. Είναι έντονα και χρυμπαρένιο, γλυκό, θερμό, πικάντικο και ελαφρώς φρουτώδες και περιέχει κυρίως σμύρνα, λιβάνι, σαφράν, καραμέλα και μήλο. Το performance του Habdan είναι πολύ καλό, καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 8 ώρες, ενώ διαθέτει επίσης άριστο projection και άριστο sillage. Το Habdan είναι ένα πραγματικά υπέροχο άρωμα που δεν είναι τόσο διάσημο, διότι επισκιάζεται από άλλα πολύ καλά αρώματα του οίκου, όπως το Carlyle, το Oadjan, το Altair, το Pegasus, το Layton κτλ. Όμως είναι σίγουρο ότι αξίζει την προσοχή σας. Οπότε την επόμενη φορά που θα βρεθείτε σε ένα κατάστημα με αρώματα του οίκου Parfums de Marly, δοκιμάστε το και να είστε σίγουροι ότι θα με θυμηθείτε. Στην 9η θέση, Opus 5 Wood Symphony από Amouage. Το Wood Symphony κυκλοφόρησε το 2011 και είναι κατά την άποψή μου το καλύτερο φθινοπορεινό άρωμα του οίκου Amouage. Το Wood Symphony μου αρέσει πολύ διότι είναι έντονα ξυλώδες και έντονα πουδρέ με πολύ ρίζωμα ήριδας. Και όπως κάποιοι από εσάς γνωρίζετε, η ήριδα και το ρίζωμα ήριδας είναι δύο από τις αγαπημένες μου νότες. Όντας Amouage, το Wood Symphony διαθέτει απίστευτο performance, καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 12 ώρες, μάλιστα στο δικό μου δέρμα ξεπερνάει ακόμα και τη μία ημέρα, ενώ το projection και το sillage του είναι πραγματικά τέλεια. Αν ήθελα να περιγράψω το Wood Symphony με μία μόνο έκφραση, θα έλεγα ότι είναι ένα πολύ αρενοπό, κλασάτο και κυριλαία άρωμα για λίγους. Στην 8η θέση, Gris Charnel από BDK Parfums. Το Gris Charnel κυκλοφόρησε το 2019 και είναι το πρώτο καθαρά unisex άρωμα της λίστας μας. Είναι πολύ διάσημο αλλά και πολύ ιδιαίτερο, καθώς είναι ένα έντονα ξυλώδες, γλυκό, θερμό, πικάντικο και ελαφρώς φρουτώδες άρωμα που περιέχει κυρίως πολύ σανταλόξυλο, καθώς επίσης κάρδαμο, σίκο και τσάι. Έχει πολύ καλό performance με διάρκεια που ξεπερνάει τις 8 ώρες, καθώς επίσης άριστο projection και άριστο sillage. Είναι ένα φοβερό άρωμα που καταφέρει να ισορροπεί πραγματικά τέλεια μεταξύ των δύο φύλων, ενώ είναι επίσης και το πιο value for money άρωμα της λίστας. Κάτι ακόμα που θέλω να αναφέρω για τον Gris Charnel είναι ότι διαθέτει καταπληκτικό atomizer, κάτι που ισχύει φυσικά για όλα τα αρώματα του οίκου BDK. Στην 7η θέση, Sherwood από Memo Paris. Το Sherwood κυκλοφόρησε το 2022 και αντλεί την έμπνευσή του από το διάσημο δάσος Sherwood που βρίσκεται στην Αγγλία. Το συγκεκριμένο δάσος είναι άμεσα συνδεδεμένο με το θρύλο του ρομπέν των δασών, γι' αυτό το λόγο και διακρίνουμε εδώ το βέλος. Το Sherwood είναι ένα ξυλώδες, γλυκό και ελαφρώς λουλουδάτο άρωμα με κύριες νότες το σανδαλόξυλο, τη βελανιδιά, τα άνθη πορτοκαλιάς και τους σπόρους καρότου. Το performance του Sherwood είναι πολύ καλό, καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 10 ώρες, ενώ διαθέτει επίσης άριστο projection και sillage. Είναι ένα πολύ ωραίο unisex άρωμα από ένα brand που δεν είναι τόσο γνωστό στη χώρα μας και για το οποίο θα δούμε περισσότερα σε προσεχές βίντεο. Στην 6η θέση, Intoxicated by Kilian.
Το Intoxicated κυκλοφόρησε το 2014 και είναι κατά την άποψή μου ένα από τα καλύτερα αρώματα του οίκου Kilian. Το Intoxicated είναι ένα γλυκό, θερμό και πικάντικο άρωμα που περιέχει κυρίως κάρδαμο, βανίλια και μόκα. Το performance του είναι καταπληκτικό, καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 12 ώρες, ενώ το projection και το σιάζ του είναι εξαιρετικά. Είναι ένα από τα πιο ιδιαίτερα αρώματα του οίκου Kilian και σίγουρα ένα από τα καλύτερα αρώματα για ραντεβού. Πραγματικά δεν μπορώ να καταλάβω για ποιο λόγο ο κόσμος μιλάει για το Black Phantom και όχι για το Intoxicated. Δεν λέω πολύ καλό άρωμα το Black Phantom, αλλά το Intoxicated κατά την άποψή μου είναι πολύ καλύτερο. Στην πέμπτη θέση ένα άρωμα από τον αγαπημένο μου οίκο. 1888 από τη σειρά Καζαμοράτη του οίκου Σέρσοφ. Το 1888 κυκλοφόρησε το 2013. Είναι ένα ξεχωριστό άρωμα που είναι ξυλώδες, θερμό και χρυμπαρένιο, πικάντικο και βοτανικό και περιέχει κυρίως γαρίφαλο και χρυμπάρι, σανδαλόξυλο, ιλάνγκ και κόλιανδρο. Όντας άρωμα του οίκου Σέρζοφ, έχει καταπληκτικό performance καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 10 ώρες, ενώ το projection και το σιάζ του είναι άριστα. Είναι ένα εξαιρετικό άρωμα, απολύτως κατάλληλο για το φθινόπωρο. Στην τέταρτη θέση ένα άρωμα από άλλον έναν πολύ αγαπημένο μου οίκο. Δανάη από Άργος. Το Δανάη κυκλοφόρησε το 2021 και είναι κατά την άποψή μου ένα από τα καλύτερα ξυλώδια αρώματα παγκοσμίως. Είναι φρέσκο και κιτρώδες στο άνοιγμά του με περγαμόντο και λεμόνι, αλλά γίνεται θερμό, γλυκό και έντονα ξυλώδες στο dry down του με κέδρο, ξύλο γκουάιακ και πανάκριβο σανδαλόξυλο μισόρε. Το performance του Δανάη είναι φανταστικό καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 12 ώρες, μάλιστα στο δικό μου δέρμα κρατάει πάνω και από μία ημέρα ολόκληρη και το projection και το σιάζ του είναι άριστα. Εκτός από υπέροχο, είναι και πανέμορφο καθώς διαθέτει κορυφαίο presentation και σίγουρα ένα από τα καλύτερα atomizer της αγοράς. Επειδή είμαι πολλά χρόνια φαν του οίκου Argos, αν θέλετε να μάθετε περισσότερα για αυτόν, τότε μείνετε συντονισμένοι, διότι είναι στο πρόγραμμα ένα βίντεο αποκλειστικά και μόνο για τον οίκο Argos. Και μπαίνουμε στην τελική τριάδα. Στην τρίτη θέση λοιπόν, Blessed Baraka από Initio Parfums Privé. Το Blessed Baraka κυκλοφόρησε το 2015 και είναι κατά την άποψή μου ένα από τα πιο αισθησιακά αρώματα παγκοσμίως. Είναι ένα ιδιαίτερο και ξεχωριστό άρωμα με έντονη και χρυμπαρένια αίσθηση που είναι ξυλώδες, γλυκό και λουλουδάτο και περιέχει κυρίως λευκά άνθη, σανδαλόξυλο, μόσχο και βανίλια. Έχει φοβερό performance καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 10 ώρες, ενώ το projection και το σιάζ του είναι άριστα. Το Blessed Baraka είναι καθαρά unisex και κατά την άποψή μου μία από τις καλύτερες προτάσεις του πολύ διάσημου οίκου Initio. Στην δεύτερη θέση και μια ανάσα από την κορυφή, Enigma Pour Homme Parfum Cologne από Roja Parfums. Το Enigma ή αλλιώς Creation E κυκλοφόρησε το 2019. Το Enigma είναι ένα θαυμάσιο, γλυκό, θερμό, πικάντικο και μπούζι άρωμα με κύριες νότες τη βανίλια, το κονιάκ, τη βενζόη και το ταμπάκο. Το Enigma έχει άριστο performance καθώς η διάρκεια του ξεπερνάει τις 10 ώρες, ενώ το projection και το σιάζ του είναι πραγματικά τέλεια. Αν και κυκλοφορεί και σε έκδοση Parfum, η έκδοση Parfum Cologne μου αρέσει περισσότερο. Πάντως, το μόνο σίγουρο είναι ότι και η Parfum Cologne έκδοση και η Parfum έκδοση είναι από τα πιο διάσημα και πιο ωραία αρώματα του οίκου Roja Parfums. Και στην πρώτη θέση μια θεϊκή καινούρια κυκλοφορία. Cupid's Kiss από Electimas. Το Cupid's Kiss κυκλοφόρησε αρχές του 2024 και είναι πραγματικά τέλειο. Το Cupid's Kiss είναι ένα πολύ έντονο και πολύ δυναμικό, έντονα ξυλώδες, θερμό, πικάντικο, πουδρέ και ελαφρώς γλυκό άρωμα που περιέχει κυρίως ροζ πιπέρι, ρίζωμα ήριδας, λάβδανο, σανδαλόξυλο, δέρμα σουέτ και ουντ. Όσον αφορά το performance του, ένα πράγμα έχω να σας πω. Δεν έχω βρει άτομο που το Cupid's Kiss να διαρκεί πάνω του λιγότερο από μία ημέρα, ενώ το projection και το σιάζ του είναι εξωπραγματικά. Είναι ένα καθαρά αρενοπό άρωμα που πιστέψτε με λατρεύουν οι γυναίκες και που μου έχει φέρει πολλά κομπλιμέντα. Αυτά λοιπόν είναι κατά την άποψή μου τα 10 καλύτερα φθινοπορεινά νης αρώματα για το 2024.
Ευχαριστώ όλους εσάς που μείνατε μέχρι το τέλος αυτού του βίντεο και να θυμίσω ότι μπορείτε να δείξετε το support σας κάνοντας ένα like στο βίντεο, subscribe στο κανάλι και πατώντας το καμπανάκι έτσι ώστε να σας έρχονται ειδοποιήσεις κάθε φορά που ανεβάζω νέο βίντεο. Φυσικά περιμένω να μου πείτε και εσείς ποια είναι κατά την άποψή σας τα καλύτερα φθινοπορεινά νησαρώματα κάτω στα σχόλια. Κάπου εδώ το βίντεο αυτό έφτασε στο τέλος του. Να είστε όλοι καλά, να έχετε υγεία και να μην ξεχνάτε να μυρίζετε τέλεια.